Θα δώσω το λόγο στον κύριο Κιωρίδη να πω λίγα πράγματα, γι' αυτό να το γνωρίσουμε λίγο. Έχω σταχυολογήσει λίγα πράγματα από όσα έχει κάνει στη ζωή του και απορώ κι εγώ, τόσο νέος άνθρωπος που έχει κάνει τόσα πολλά. Λοιπόν, εκτός του ότι διδάσκει στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο της Θράκης και είναι επιστημονικός συνεργάτης στο Πανεπιστήμιο της Σαραγώσα, σπούδασε ιστορία και αρχαιολογία, ισπανική φιλολογία και εκπαίδευση ενηλίκων. Διδάκτορ ισπανικής φιλολογίας του ΕΚΠΑ, δίδαξε στο τμήμα νεοελληνικών σπουδών της Φιλολογικής Σχολής του Πανεπιστημίου Βελιγραδίου, δίδαξε ειδικά θέματα ισπανικής ποίησης στο τμήμα ισπανικής φιλολογίας του ΕΚΠΑ, διαθέτει συνολική εμπειρία 28 ετών στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση ως καθηγητής φιλόλογος. Τα επιστημονικά του ενδιαφέροντα αφορούν στη λογοτεχνική μετάφραση καστιλιανών και καταλιανών κειμένων, στη συγκριτική μεσαιωνική λογοτεχνία, στο καστιλιανό και το βυζαντινό έπος, την ευρωπαϊκή επική ποίηση, το ελληνικό δημοτικό τραγούδι, το ισπανικό ρομανθέρο και τις σερβικές προικές μπαλάντες, ηρωικές. Δεν κατάλαβα τα γράμματά μου. Έχει γράψει και μεταφράσει έργα πολύ ενδιαφέροντα, το καταλανικό κείμενο του πρώτου μισού του 14ου αιώνα, το έπος του Ελσίτ, έργο των αρχών του 13ου αιώνα, το ελληνικό δημοτικό τραγούδι και ισπανικό ρομανθέρο. Θεωρούμε τους εαυτούς μας τυχερούς που πώς γνωρίσαμε αυτόν τον άνθρωπο, όπως σας είπα, στο δεύτερο συνέδριο Παγκαίου, στην Ελευθερούπολη, και τον πλησιάσαμε και γνωρίσαμε έναν άνθρωπο που αφιλακερδώς είπε ό,τι θέλετε και βγάλαμε αυτό το βιβλίο. Είμαι πραγματικά πολύ περήφανη γι' αυτό. Γιάννη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν διαβάζω, παρόλο που είμαι νέος, όπως είπε. Λοιπόν, θα είμαι και εγώ σύντομος, γιατί όλη η ουσία, νομίζω, πέρα του βιβλίου βέβαια, είναι η μουσική πίσω, έτσι, και οι τραγουδιστές. Αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, αγαπητές φίλες και φίλοι, θα ξεκινήσω με το γνωστό, έτσι, ωραίο σλόγγαν: είμαστε όλες και όλοι παγκαιορείτες. Θα τέριαζε, νομίζω, αυτή η φράση στην ωραία σύναξή μας. Ειλικρινά είμαι πολύ συγκινημένος, γιατί σήμερα δίνουμε φως σε μια προσπάθεια ετών. Σε αυτό το βιβλίο που έχετε μπροστά σας, πράγματι χτυπάει η καρδιά των χωριών του Παγκαίου. Νιώθω με την ψυχή όλων όσοι τραγούδισαν αυτά τα τραγούδια και των ανθρώπων που τα κατέγραψαν με τόση αγάπη. Είμαστε ευγνώμονες απέναντί τους. Καταλείπουμε, αφήνουμε δηλαδή ένα απόγευμα, κτήμα εσαΐ, δηλαδή κτήμα και για τις επόμενες γενιές, για όσους θα έρθουν μετά από μας. Το πώς γεννήθηκε η ιδέα σας το είπε η Βάσια, οπότε θα το περάσω για να μην φάω το χρόνο τον πολύτιμο. Απλώς για να βρεθώ στο συνέδριο εκεί στο Παγκαίο, κάποιοι άνθρωποι κάνανε εκεί το συνέδριο, κάποιοι δέχτηκαν την πρόταση που κάναμε όταν κάναμε την εισήγηση, και κάποτε σε ανύποπτο χρόνο στις αίρες κάποιος συνάδελφος, ο Χρήστος ο Φάκας, μου δώρισε το βιβλίο του κυρίου Καραμέτσιου με μια αφιέρωση μέσα με την ευχή να αξιοποιηθεί. Και πράγματι εκεί διέκρινα αυτό το τραγούδι που μου άρεσε και με βάση εκείνο το τραγούδι πήγα στο συνέδριο. Εκεί πέτυχα τον Χρήστο, τον Τζιφούτη, ο οποίος με έφερε σε επαφή με τη Βάσκια. Ειδικά το επώνυμο Λαδιά, εντάξει, ήξερα ότι είναι καθαρά έτσι παγκαιορείτικο, αλλά δεν ήξερα κι εγώ πολλά πράγματα για το φοβερό έργο που γίνεται εδώ. Οπότε νομίζω ότι όλα γίνονται με ανθρώπους, όπως λέμε και στους φοιτητές μας, και όλα γίνονται με μεράκι και αγάπη και καλή συνεργασία. Αυτό είναι το βασικό. Οπότε είναι μια προσπάθεια πολύ σημαντική. Πάρα πολλή δουλειά ετών έγινε στην καταγραφή από τη Βάσια και το Χρήστο. Τα τραγούδια αυτά τραγουδήθηκαν κυρίως στην Πρώτη, αλλά και σε ορισμένα άλλα χωριά του Δυτικού Παγκαίου. Βέβαια απαντούν και σε κάποια μόνο εδώ, ενώ κάποια άλλα και σε πλήθος παραλλαγών ανά την Ελλάδα. Σε αυτή την συλλογή περιλαμβάνονται, όπως είπαμε, 142 από τα τραγούδια αυτά. Οι 10 καταγραφές είναι όλες πρωτότυπες. Το τονίζω αυτό. Αυθεντικές. Δεν αντιγράψαμε κανέναν, δεν πήραμε υλικό από κάποιον άλλον έτσι να το παρουσιάσουμε ως δικό μας. Είναι θέματα στοιχειώδους, ας πούμε, εντιμότητας αυτά, έτσι. Τώρα, πώς γίνεται η καταγραφή, η ταξινόμηση? Αυτό ήταν ένα πρόβλημα το οποίο λύθηκε
στο ότι η ταξινόμηση έχει γίνει με βάση τον τόπο καταγραφής. Όπως θα δείτε μέσα υπάρχουν δηλαδή τα περισσότερα τραγούδια είναι από την πρώτη, αρκετά τραγούδια είναι από τη Μεσολάκια και κάποια λιγότερα είναι από το Μικρό Σούλη και την Ηλιοκόμη. Όσον αφορά τις κατηγορίες, διακρίνονται σε διάφορες κατηγορίες: αγάπης, ξενιτιάς, κλέφτικα, εθνικά, δουλειάς κτλ. Τώρα, ο στόχος ποιος ήταν? Ο στόχος ήταν να καλυφθεί ένα κενό, τουλάχιστον όσον αφορά στα δημοτικά τραγούδια των εν λόγω χωριών, και επίσης το να υπάρξει και μια συνέχεια σε προσπάθειες πολύ αξιόλογες ανθρώπων και σκαπανέων των γραμμάτων, πολύ σημαντικών. Κάποιοι δεν ζουν εξ αυτών, ας πούμε το βιβλίο του Γούσιο του, γι' αυτό έμαθα πρόπερση όταν είχα έρθει εδώ και το πήρα. Ο Καραμέτσιος, θα αναφέρω ενδεικτικά κάποια ονόματα, τώρα αν κάποιον ξεχάσω μην με παρεξηγείτε, δεν έχω γίνει ακόμη πρωτέως για να τους ξέρω όλους. Ο Ευγενίδης, ο Κοσλίδης, ο Μπακάλης, ο Φάκας και άλλοι, τέλος πάντων, έτσι. Η προσπάθεια εντάσσεται στο σύνολο, στην επιθυμία των υπευθύνων του Λαογραφικού Μουσείου για καταγραφή και διατήρηση της άειλης παραδοσιακής κληρονομιάς του τόπου, όπως είπε εδώ πολύ ωραία η Βάσια. Και βέβαια το σημαντικό, θα το δείτε και στο βιβλίο σε κάποιο σημείο, ότι εντάσσεται σε ένα ευρύτερο πλαίσιο ερευνητικών δραστηριοτήτων διεθνούς επιστημονικής ομάδας του Πανεπιστημίου της Σαραγώσα, στην οποία είμαι μέλος εδώ και αρκετά χρόνια, πάνω από 15. Μία πρόγευση από το βιβλίο δώσαμε το 23 στο τρίτο συνέδριο της τοπικής ιστορίας του Παγκαίου, στο οποίο βέβαια συμμετείχε και με ενδιαφέρουσα εισήγηση και η προλαλήσασα εδώ, κυρία Γιώτα Βασιλιάδου. Έτσι, όσον αφορά τα τραγούδια, γύρω στα 2 τρίτα από αυτά είναι από την πρώτη. 38 τραγούδια είναι από τη Μεσολακιά, 6 από την Ηλιοκόμη και 3 από το Μικρό Σούλη. Είμαι πολύ συγκεκριμένος που βλέπω ανθρώπους που απλώς διάβαζα, ξέρω εγώ, τραγούδι, σε λέει ο Βαγγέλης Κόφτης. Τον είδα τον άνθρωπο εδώ σήμερα και συγκινήθηκα πάρα πολύ. Τα 3 τραγούδια λοιπόν από το Μικρό Σούλη είναι δικά του. Έτσι. Τώρα το γιατί είναι περισσότερα από την πρώτη, να προλάβω τυχόν σκέψεις κτλ. Είναι μεγάλο χωριό η πρώτη, παρόλο που δεν έχει τον κόσμο βέβαια τώρα που είχε παλιότερα, όπως βέβαια και όλα τα χωριά. Και ο δεύτερος λόγος είναι ότι εδώ κατοικούν ή έλκουν την καταγωγή τους οι 2 βασικοί συντελεστές, η Βασιλική Λαδιά και ο Χρήστος Τσιφούτης. Το περιβάλλον εδώ τους ήταν οικείο, μπορούσαν πιο εύκολα να προβούν σε καταγραφές που, όπως τονίζουμε και στην εισαγωγή, οι καταγραφές είναι προϊόν ελεύθερης βούλησης των ανθρώπων. Ο βασικός κανόνας είναι, όταν κάνεις καταγραφή, να σέβεσαι την προσωπικότητα των ανθρώπων στους οποίους απευθύνεσαι. Κανείς δεν είναι υποχρεωμένος να τραγουδήσει επειδή εσύ θέλεις να κάνεις ερευνητικό έργο ή να βγάλεις βιβλίο. Έτσι, το τραγούδι μπορεί να γίνει την ώρα του φαγητού, την ώρα του τσίπουρου, ξέρω εγώ, την ώρα του πασταλιάσματος, πώς τα λέτε, δεν τα ξέρω και καλά. Τέλος πάντων, οπότε ο βασικός στόχος ήταν να συλλεχθεί υλικό κυρίως από εδώ, από το χωριό και από κάποια γύρω χωριά στα οποία είχαν πρόσβαση οι άνθρωποι που συνάρχισαν το υλικό. Βέβαια, τα μηνύματα είναι πολύ θετικά, οπότε η προσπάθεια είναι ανοιχτή προς 2 κατευθύνσεις. Από τη μία να συμπεριληφθούν περισσότερα τραγούδια σε μια επόμενη έκδοση και αφετέρου να ενταχθούν σε ένα βιβλίο πολύ πιο ενισχυμένο, θα λέγαμε, έτσι πιο μεγάλο, τραγούδια δημοτικά και από άλλα χωριά εδώ του Δυτικού Παγκαίου, που προφανώς υπάρχουν και είναι πάρα πολλά και κάποιοι άνθρωποι τα έχουν καταγράψει, έτσι τα τραγουδάνε, τα παίζουν κτλ. Οπότε επικοινωνήστε μαζί μας και θα βρούμε λύση, που γράφω εδώ. Πρώτη-τελευταία σελίδα. Λοιπόν, οι τίτλοι των τραγουδιών δόθηκαν συνήθως από τους ερευνητές τις περισσότερες φορές. Διατηρήθηκαν οι ιδιωματισμοί, γίναν κάποιες επιβεβλημένες διορθώσεις, ορθογραφικές καταβάσεις στα χειρόγραφα και όταν δεν μπορούσα να καταλάβω μία λέξη, προσέτρεχα είτε ξέρω εγώ στο βιβλίο κυρίως του Ευγενίδη, που έχει έτσι ένα ωραίο γλωσσάριο. Όταν δεν υπήρχε κάποια λέξη εκεί, ρωτούσα τη Βάσια, όταν δεν ήξερε η Βάσια ρωτούσα κάποιον άλλον και τέλος πάντων βρίσκαμε μία άκρη. Έτσι. Τα τραγούδια της πρώτης είναι συνήθως
Τραγούδια της αγάπης, το 1/3 από αυτά, που συχνά εμπεριέχουν και στοιχεία ξενιτιάς. Υπάρχουν τραγούδια καθαρά της ξενιτιάς, τραγούδια κλέφτικα, τραγούδια για το γάμο, τη φιλία, τη δουλειά, την ορφάνια, τραγούδια εθνικά ή σχολικά. Και βέβαια κάποιες κατηγορίες τραγουδιών δεν μπορούν με σαφήνεια να ενταχθούν σε κάποια από αυτές τις κατηγορίες. Αυτό είναι σύνηθες στο δημοτικό τραγούδι, που καθώς μεταδίδει το τραγούδι από χωριό σε χωριό, κάποιος ξεχνάει κάτι, το μεταδίδει με κάποιο τρόπο, κάποιος βάζει κάτι άλλο που φαίνεται ότι είναι μια λαϊκή δημιουργία, έτσι. Λοιπόν, στα άλλα τραγούδια, από τα άλλα χωριά, έχουμε τραγούδια της αγάπης και κυρίως και κάποια της ξενιτιάς, της δουλειάς ή εθνικά. Τώρα, όσον αφορά την εργασία, σας τα είπε και η Βάσια πως κατανέμεται. Ο Μιλών είχε την ευθύνη για την οργάνωση του υλικού, τη συγγραφή του βιβλίου, τη φιλολογική επιμέλεια και την κατάργηση της βιβλιογραφίας που υπάρχει στο τέλος. Η Βάσια συγκέντρωσε και κατέγραψε το μεγαλύτερο μέρος των τραγουδιών, βοήθησε και στην επεξήγηση των τοπικών ιδιωματισμών. Ο Δε Χρήστος κατέγραψε 12 τραγούδια από τον παππού του και επέλεξε τις φωτογραφίες, τις ωραίες, τις έχρωμες που βλέπετε πίσω στο παράρτημα, όπου θα αναγνωρίσετε πολλούς δικούς σας ανθρώπους και συγγενείς κτλ. Και ένα πολύ σημαντικό και μοντέρνο που έκανε ήταν ότι στη σελίδα 10 υπάρχει ένα barcode, στο οποίο μπορείτε με το κινητό σας να πάτε να σκανάρετε και να οδηγηθείτε σε ένα ειδικό σημείο, στο οποίο έχουν ανεβεί αυτά τα τραγούδια, έχουν ανεβεί βίντεο κτλ, το οποίο συνεχώς θα εμπλουτίζεται και θα ενισχύεται. Έτσι, αυτό είναι στη σελίδα 10. Είναι πολύ σημαντικό και το βλέπουμε και στα πανηγύρια κτλ, ότι οι νέοι μας αγκαλιάζουν το δημοτικό τραγούδι όλο και περισσότερο, και γι' αυτό ο στόχος μας ήταν και οι νέοι, κυρίως οι νέοι, αυτοί που έρχονται ας πούμε μετά από μας και μπορούν να πάρουν στα χέρια τους να προχωρήσουν, ας πούμε, να κάνουν περισσότερα βήματα από αυτά που κάναμε εμείς. Οπότε κλείνω με τις θερμές ευχαριστίες όσους αγκάλιασαν το εγχείρημα αυτό, δέχτηκαν με χαρά και προθυμία να μοιραστούν τα τραγούδια με τη Βάσια Λαδιά και το Χρήστο φυσικά, ανασύροντας από τη μνήμη τους στίχους και μελωδίες που για χρόνια είχαν σωπάσει και διασώζοντας με τον τρόπο τους σημαντικά τεκμήρια της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς αυτού του τόπου. Κάποιοι εξ αυτών διέσωσαν και μοιράστηκαν υλικό οικείων τους, που πλέον δεν βρίσκονται στη ζωή. Είμαι περήφανος πως όλες και όλοι είστε περήφανοι. Είμαι βέβαιος, συγγνώμη. Ευχαριστούμε βέβαια και τον εκδότη και την ομάδα για την ωραία συνεργασία, την καλέσθητη, πιστεύουμε, έκδοση, εκδότης Σεραίος, έτσι. Άρα και στις Σέρρες έχουμε ωραία πράγματα, δεν χρειάζεται να τρέχουμε πολλές φορές σε μεγάλους και μεγαλεπίβουλους εκδότες, και εδώ υπάρχουν δυνάμεις που μπορούν να κάνουν καλή δουλειά. Να τονίσω ότι η προσπάθεια είναι ανιδιοτελής. Όφελος οικονομικό δεν υπάρχει από την αγορά του βιβλίου, ούτε για μένα που σας μιλώ, ούτε για τους δύο στενούς συνεργάτες που πορευτήκαμε μαζί, τη Βάσια και τον Χρήστο. Οπότε, αγοράζοντας το βιβλίο, ισχύεται έναν αγώνα που κάνουν οι άνθρωποι εδώ, που είναι δύσκολος, έτσι να προάγουν τον πολιτισμό στην περιοχή, και κατ' επέκταση στηρίζεται τον τόπο, ο οποίος, όπως ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα, δοκιμάζεται από τον δημογραφικό μαρασμό, την εγκατάλειψη και τη φθορά του χρόνου. Ελπίζουμε, το βάζω σε πρώτο πληθυντικό γιατί νομίζω ότι διερμηνεύω και αυτά που εσείς σκέφτεστε, ότι με ενότητα και ομοψυχία όλες οι δυνάμεις του τόπου μπορούμε να εργαστούμε για το κοινό καλό και για την ανάταξη του αρνητικού κλίματος. Το βιβλίο ήδη έχει ταξιδέψει, έχει φτάσει στην Κρήτη και θα φύγει και στο εξωτερικό σε κάποιους φίλους επιστήμονες. Υπάρχει μια σκέψη μετάφρασης σε γλώσσες αγγλικά και ισπανικά, που είναι γλώσσες που εκατομμύρια άνθρωποι τις μιλούν, και μπορεί να σας φαίνεται ίσως περίεργο, τι μπορεί να ενδιαφέρει, ξέρω εγώ τώρα, τραγούδια από το μικρό Σούλι, ας πούμε, κάποιον στη Λισαβόνα, για παράδειγμα. Υπάρχουν άνθρωποι έξω που ενδιαφέρονται, που είναι πολύ καλά οργανωμένοι, και υπάρχουν τρόποι να σε ξετρυπώσουν και να σε βρουν, αν δουν ότι έχεις κάτι ενδιαφέρον να πεις. Οπότε δεν είναι η πρώτη μικρή,
Δεν είναι ασήμαντη η περιοχή μας, αλλά χρειάζεται εξωστρέφεια. Έτσι. Και να συνεργαστούμε, ο καθένας να βάλει το λιθαράκι του, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που ενδιαφέρονται. Εμένα με βρήκαν από τη Λισαβόνα και με είχαν καλέσει για ομιλία και τα λοιπά σε ένα πανεπιστήμιο εκεί πέρα. Εκεί που ξεκίνησε και η επανάσταση από τον Καρβάλιο και τον Γαριφάλο που λέμε, στο Universidade Nova de Lisboa, και λέω πού με βρήκαν αυτοί, ας πούμε, και όμως βρήκαν τον τρόπο, αν θέλουν να σε καλέσουν, να έχεις κάτι να πεις, θα το βρουν. Οπότε χρειάζεται εξωστρέφεια. Έχει πάει σε άλλες πόλεις της πατρίδας, δόθηκε αντίτυπο στη Δημόσια Κεντρική Βιβλιοθήκη Σερών που έχει πάρα πολύ υλικό, και βέβαια και στην ωραία βιβλιοθήκη του Γυμνασίου Πρώτης, που κακά τα ψέματα το γυμνάσιο εδώ είναι, νομίζω, δεν ξέρω, έχει δημοτικό η πρώτη? Έχει, ευτυχώς έχει δημοτικό. Έχει και γυμνάσιο τέλος πάντων, που είναι το μόνο ίδρυμα δευτεροβάθμιας που υπάρχει, και ξέρω ότι γίνεται και εκεί μια προσπάθεια η βιβλιοθήκη να εμπλουτιστεί, οπότε μια ευκαιρία να βοηθήσουμε και εκεί. Λοιπόν, να είστε όλες και όλοι καλά. Μίλησα περισσότερο από όσο υπολόγιζα. Ώρα να απολαύσουμε τα τραγούδια, το λόγο και τη μουσική τους. Ναι, η Κική Σιροπούλου διαβάζει πάρα πολύ ωραία, μπορώ να πω, οπότε θα την απολαύσουμε, και πριν την απολαύσουμε να σας ευχηθώ καλό 15 Αύγουστο σε όλες και όλους. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια. Πάινε ήλιεμ πάινε, από τον Χρήστο Καλίνη. Το είπε στη Βάσια Λαδιά στις 15 Δεκάτου 2023. Το άκουγε από το παππού του. Πάινε ήλιεμ, πάινε, κι εγώ να ακολουθήσω. Να έρθω να βρω την τύχη μου, να την ξαναρωτήσω. Τύχη, γιατί δεν μου έγραψες και εμένα με τον κόσμο? Τον κόσμο, όταν τον έγραφα, ήταν το μεσονύχτη. Φυσούσε αέρας και βροχή και σβήσαν τα καντήλια. Τότε οι τύχες γράφονταν. Τα μικρόφωνα λίγο.